Καλησπέρα, είμαι ο Περικλής και ο Δημήτρης από την άλλη, είμαστε οι Gamers Sense Squad και σήμερα θα μιλήσουμε για τους νουμπάδες. Πώς μπορείτε να μην είστε νουμπάδες όταν είστε νουμπάδες? Λοιπόν, τα πράγματα είναι απλά. Όταν ξεκινάτε να παίζετε Heroes and Generals, το πρώτο πράγμα που κάνετε είναι ότι ό,τι ξεκλειδώνει πάτε και τα αγοράζετε. Λάθος. Τελείως λάθος. Υπάρχουν κάποια modifications που πρέπει να κάνετε στα όπλα και να ξεκλειδώσετε κάποια πράγματα, αλλά όχι όλα. Χαλάτε τα credits άσκοπα και μετά καταλήγετε να θέλετε να κάνετε κάποια αναβάθμιση σε όπλο, να μην έχετε credits και να καταλήγετε να αγοράζετε χρυσό με πραγματικά λεφτά. Ηλίθιο. Μίτσο, συμφωνάς? Συμφωνάω. Συμφωνάει και ο Μίτσος, λοιπόν. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να αναβαθμίσετε το όπλο σας. Όταν ξεκινάτε το παιχνίδι, έχετε το M1 Garand. Αυτό που πρέπει να φτιάξετε είναι τα RPM. Δηλαδή το όπλο να βαρέει πιο γρήγορα. Θα παρατηρήσετε εδώ το δικό μου είναι 378 RPM. Όταν ξεκινάτε το όπλο είναι στα 240 RPM. Έχει περίπου μία μισή φορά πάνω την ταχύτητα, που σημαίνει ότι θα ρίχνει πολύ πιο γρήγορα από τον άλλο. Επίσης θα πρέπει να αναβαθμίσετε τη δύναμη. Θα δείτε ότι εμένα η δύναμη είναι περίπου στο 80%, όταν ξεκινάτε είναι στο 50%. Απλά φροντίστε μην το παρακάνετε, μην πάρετε σφαίρες οι οποίες σας χαλάνε την ευθυβολία του όπλου. Μεγαλώνουν δηλαδή τη διασπορά. Αν κάνετε αυτές τις αναβαθμίσεις στο όπλο, παίζοντας θα αρχίζετε να γεμίζετε credits. Μην πάρετε χειρομοβίδες. Κάθε χειρομοβίδα που ρίχνετε κοστίζει και δεν αυξάνονται τα credits. Αυτό που ακούσατε ήταν από το Μίτσο. Ακόμα προσπαθώ να φτιάξω το μικρόφωνο. Το φτιάξω, μαλάκα. Τι θα κάνει με το μικρόφωνο? Τέλος πάντων, μ' ακούς, εντάξει. Λοιπόν, ο Μίτσο συμφωνεί, όπως καταλαβαίνετε, σε όλα αυτά. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να πάρετε αυτοκίνητο. Πρέπει να πηγαίνετε πολύ γρήγορα στο capture point από το spawn για να παίρνετε πόντους. Όσους πιο πολλούς πόντους παίρνετε, τόσα πιο πολλά και τα credits. Και ξεκλειδώνετε και τα ribbon. Το τρίτο πράγμα που πρέπει να κάνετε, να πάρετε τον Grease Gun. Το Grease Gun είναι ένα όπλο το οποίο είναι τελείως άχρηστο. Στο maximum modifications έχει 600 RPM και δύναμη του 25, που σημαίνει ότι πρέπει να ρίξει σε κάποιον 4 σφαίρες για να το σκοτώσεις, αν τον πετύχουν και 4. Αλλά παίρνοντας αυτό το όπλο, μας ξεκλειδώνει τα ribbon για το Thompson. Το Thompson είναι το καλύτερο όπλο για τους Αμερικάνους. Είναι ένα αυτόματο όπλο το οποίο φτάνει τα 800 RPM, αρκετά γρήγορο, και είναι πάρα πολύ ευθύβολο. Άμα θα δείτε τώρα που θα μπω μέσα, ότι είναι πιο ευθύβολο ακόμα και από το M1. Συγγνώμη, αυτό είναι το M1. Λοιπόν, το Tommy Gun. Πολύ μικρότερη διασπορά, ακόμα και από το M1. Με τα modifications βέβαια που έχω κάνει. Όταν φτάσει στο σημείο να πάρετε αυτό το όπλο, θα έχετε φτάσει σίγουρα και στο σημείο να ξεκλειδώσετε το badge, το fast reload. Πολύ σημαντικό badge αυτό. Αυξάνει την ταχύτητα στο να γεμίζεις ένα γεμιστήρα. Είναι πολύ σημαντικό γιατί όταν μπαίνεις σε ένα δωμάτιο, σκοτώνεις έναν, πρέπει να γεμίσεις γρήγορα για μέχρι να έρθει ο επόμενος, να προλάβεις να πάρεις και τον επόμενο. Συμφωνάς, Μίτσο? Συμφωνάω. Συμφωνάει ο Μίτσος. Λοιπόν, όταν έχετε κάνει αυτά εδώ, έχετε λοιπόν το αυτοκίνητο, έχετε πλήρως αναβαθμισμένο το Thompson, η επόμενη κίνηση είναι να πάρετε μια χειρομοβίδα. Μην τη χρησιμοποιείτε μόνο σε μεγάλη ανάγκη, αν βρεθείτε σε δυσκολίες, μόνο τότε. Γιατί σας τρώει credits. Σας τρώει credits. Πολύ σημαντικό αυτό. Μετά μπορείτε να μπείτε μέσα και να απολαύσετε το παιχνίδι. Προτιμήστε να βρείτε ένα φίλο, όπως έχω βρει εγώ το Μίτσο, και να παίζετε σαν squad. Είναι πολύ σημαντικό να βοηθάει ένας τον άλλον. Θα δείτε αρκετά βιντεάκια που θα ανεβάσουμε στο κανάλι που θα δείχνουν πόσο σημαντικό είναι να παίζεις με κάποιον άλλον μαζί. Γι' αυτό subscribe. Γι' αυτό σας, ναι. Μπράβο, Μίτσο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε like και καλά παίξηματα. Και να θυμάστε ότι ένας νουμπάς μπορεί όσο είναι νουμπάς να μην είναι νουμπάς. Και να είναι αστείος. Και να είναι αστείος.